Σιρόπια για το βήχα. Η χρήση σιροπιών για το βήχα ξεκίνησε πριν από 1000 χρόνια, ακόμη και πριν από την ανακάλυψη της ζάχαρης, επομένως γλυκίζαν το σιρόπι με μέλι. Τα σιρόπια έγιναν δημοφιλή όταν κάποια φαρμακεία κατάφεραν να συγκαλύψουν την πικρή γεύση. Τι είναι τα σιρόπια? Πρόκειται για διαλύματα που περιέχουν υδατάνθρακες με λιπαρή σύσταση που περιέχουν τα ενεργά συστατικά και τα πρόσθετα. Στην πραγματικότητα, η προετοιμασία δεν είναι δύσκολη. Γενικά, περιέχουν αποσταγμένο νερό, διαλύματα, εκχυλίσματα και χυμούς. Ένα από τα πιο κοινά συμπτώματα που βλέπει ο γιατρός είναι ο βήχας. Αυτός δείχνει ότι υπάρχει μια αναπνευστική ασθένεια όπως κρυολόγημα, αλλεργία, βρονχίτιδα ή άσθμα. Ο βήχας μπορεί να είναι ξηρός ή με φλέγμα, που μπορεί να προκαλέσει προβλήματα με τις καθημερινές δραστηριότητες. Τύποι σιροπιών. Κατασταλτικία του βήχα. Αυτά ενδείκνυνται για ξηρό βήχα χωρίς βλενογόνο. Δρουν άμεσα στο νευρικό σύστημα και εξαλείφουν τα βακτήρια που προκαλούν το πρόβλημα, σταματώντας το αντανακλαστικό που προκαλεί τον βήχα. Αποχρεμπτικός. Αυτός ο τύπος σιροπιού μαλακώνει τον βήχα και εξαλείφει τις εκκρίσεις που σχηματίζονται με το φλέγμα που προκαλεί συμφόρηση. Ελέγχει την ευερεθιστότητα στο λαιμό και καθαρίζει τα αναπνευστικά μονοπάτια. Είναι σημαντικό να πίνετε αρκετά υγρά για να επιτύχετε το καλύτερο αποτέλεσμα. Φυσικά σιρόπια. Οι χαμηλές θερμοκρασίες, οι ιοί και οι λοιμώξεις δεν δίνουν προειδοποίηση όταν επιτίθενται στο σώμα. Ο βήχας είναι ένα ακούσιο αντανακλαστικό του σώματος για να απορρίψει αυτό που συσσωρεύεται στο αναπνευστικό σύστημα. Ένας φυσικός και αποτελεσματικός τρόπος για να πείτε, 2, σε έναν ενοχλητικό βήχα είναι να επωφεληθείτε από τα φαρμακευτικά φυτά και να δημιουργήσετε ένα καλό σιρόπι χωρίς χημικά προϊόντα, που μετά από καιρό προκαλούν παρενέργειες. Δώστε προσοχή στις συνταγές και τις ιδιότητες των παρακάτω σιροπιών και επιλέξτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα. 1 ευκάλυπτος, κρεμμύδι και λεμόνι. Ο ευκάλυπτος είναι ένα φυτό που ωφελεί το αναπνευστικό σύστημα, χάρη στις αντισηπτικές, αποσυμφορητικές και αποχρεμπτικές του ιδιότητες. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως μαλακτικό για το στήθος ή ακόμη και για να εισπνεύσετε τον ατμό που εκπέμπει η έγχυση. Ο ρόλος του κρεμμυδιού είναι να προσβάλλει άμεσα το κρύωμα και να δράσει ως αντιβακτηριακός παράγοντας. Είναι επίσης ένα απολυμαντικό που επιτρέπει στον λαιμό να ανοίξει λόγω της αντιφλεγμονώδους δύναμής του. Τέλος, το λεμόνι ενισχύει το αποτέλεσμα για την εξάλειψη της λίμωξης. Συστατικά. 4 μεσαία κρεμμύδια. 20 φύλλα ευκαλύπτου. 4 φλιτζάνια νερό. Χυμό από 2 λεμόνια. 1 κουταλιά της σούπας μέλι. Παρασκευή. Κόβετε τα κρεμμύδια σε μικρά κομμάτια και τα συνδυάζετε με τον ευκάλυπτο σε μια κατσαρόλα με νερό. Αφήστε το μείγμα να βράσει για 20 λεπτά για να απελευθερωθούν οι ουσίες του. Στραγγίξτε το μείγμα και προσθέστε το μέλι. Αφήστε το να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου και προσθέστε το χυμό λεμονιού. Τοποθετήστε ένα δοχείο και κρατήστε το σε δροσερό μέρος. Πίνετε 3 κουταλιές της σούπας ανά ημέρα. 2 λιναρόσπορος. Έχετε ξηρό βήχα, το σιρόπι λιναρόσπορου είναι η λύση. Αυτό αναλαμβάνει τον καθαρισμό του σώματος, ενισχύοντας το ανοσοποιητικό σύστημα και καθαρίζοντας αυτό που συσσωρεύεται στο αναπνευστικό σύστημα. Συστατικά. 3 κουταλιές λιναρόσπορου. 1 φλιτζάνι νερό. Χυμός ενός λεμονιού. 1 κουταλιά της σούπας μελιού.
Παρασκευή. Φέρτε το νερό σε σημείο βρασμού και προσθέστε τους σπόρους λιναρόσπορου. Αφήστε το να βράσει μέχρι να γίνει ένα παχύ μείγμα. Βάλτε το σε ένα σουρωτήρι. Το συντομότερο δυνατόν προσθέστε το χυμό λεμονιού και το μέλι. Περιμένετε έως ότου να κρυώσει και τοποθετηθεί σε δοχείο. Πώς να το καταναλώσετε? Η συνιστόμενη δόση είναι ένα κουταλιά της σούπας την ημέρα έως ότου εξαφανιστεί ο βήχας. Δεν είναι κατάλληλο για παιδιά κάτω των 5 ετών. 3 μείγμα βοτάνων. Εάν είστε άνθρωπος που έχει όλα τα είδη από βότανα και μπαχαρικά στο σπίτι, τότε αυτό το σιρόπι είναι για σας. Το καλύτερο χαρακτηριστικό απ' όλα είναι ότι λειτουργεί τόσο για ξηρό βήχα όσο και για συμφόρηση. Συστατικά: 4 φλιτζάνια νερό, 1 κουταλιά της σούπας χαμομήλι, 2 κουταλάκια του γλυκού γαρίφαλο, 1 κουταλιά της σούπας πράσινο γλυκιάνισο, 1 κουταλιά της σούπας μελιού, χυμός ενός λεμονιού. Παρασκευή. Βγάστε το νερό. Προσθέστε το χαμομήλι και τον γλυκιάνισο. Βγάστε για 3 λεπτά και προσθέστε το γαρίφαλο. Διατηρήστε τη φωτιά για 5 ακόμη λεπτά. Προσθέστε την κουταλιά της σούπας μέλι και το χυμό λεμονιού. Τοποθετήστε το σε ένα δοχείο και βάλτε το στο ψυγείο. Την επόμενη μέρα, αφαιρέστε το και αφήστε το ώσπου να φτάσει σε θερμοκρασία δωματίου. Πώς να το καταναλώσετε? Πίνετε από αυτό 3 φορές την ημέρα. Συμπληρωματικές συστάσεις. Αποφύγετε το κάπνισμα επειδή ερεθίζει το αναπνευστικό σύστημα και του δημιουργεί φλεγμονές. Εισπνεύστε ατμό για να ανοίξετε τις αναπνευστικές οδούς. Μείνετε ενυδατωμένα έτσι ώστε το φλέγμα να μην γίνεται τόσο παχύ. Για να σας βοηθήσει να αναπνέετε καλά το βράδυ, βάλτε 2 μαξιλάρια κάτω από το κεφάλι σας, ώστε να είναι ανυψωμένο.